Κύριε Παύλο, για να του βλέπω. Λοιπόν, έλα, στη μηχανή ανέβα. Πάμε Χαβάη με μια ρόδα. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μην μείνουμε άλλο σπίτι. Τρέξιμο, λογαριασμοί και δουλειά. Άγχος, ακρίβεια, χρέη, δανεικά. Πάντοτε συνοστισμός μες στο δράμα. Και πάντα εκεί το κινητό χτυπά. Να μαγειρεύσεις το πρωί, να πλώσεις ό,τι έχει τιμή. Να σιδερώσεις, να μαζέψεις, να σκουπίσεις. Πριν να πει μετά να πάμε στη λαϊκή. Και πίτα ούτε νεροδική για να πληρώσω. Give me a break. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μην μείνουμε άλλο σπίτι. Θέλω βόλτες, ταξίδια, γλυκά, φαγητά. Να ξαπλώσουμε, βρούμε τάξη, να νικιά. Θέλω στην παραλία να ανάσω φωτιά. Κολυμπιορών στα τυχά ή στα βαθιά. Θέλω να μαυρίσω και να μείνω έτσι πάντα. Με τον Ενρίκε Ιglesias να χορέψω λαμπάντα. Να αρπάξω το μικρόφωνο από μια μπάντα. Και να φωνάξω Θεέ μου αμήν. Λοιπόν, έλα, στη μηχανή ανέβα. Πάμε Χαβάη με μια ρόδα. Πήρα θαλάσσιο στρώμα, 2-3 μαγιό ακόμα. Μπρατσάκια και πετσέτες, μωρέο χρώμα άμα. Θες έχω και πατραχοπέδιλα ακόμα. Με 30 δίκη προστασίας, κρέμα για το σώμα. Δεν ξέρω ακριβώς τι άλλο θα πρέπει να πάρω αφού έμεινα μάδια τσέπη. Σταματώ και στην τράπεζα να δω αν έχει λεφτά. Μα ξέχασα το πιν, το μα είσαι σπίτι. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στην Χαβάη, τότε πάρε λεφτά το σπίτι. Το μα είσαι σπίτι. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στην Χαβάη, πάρε και εσύ λεφτά το σπίτι. Πάμε Χαβάη. Το μα είσαι σπίτι. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στην Χαβάη, τότε πάρε λεφτά το σπίτι. Το μα είσαι σπίτι. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στην Χαβάη, τότε πάρε λεφτά το σπίτι. Ναι, το μα είσαι σπίτι. Αχ, εκείνο το Θωμά έπρεπε να παντρευτείς. Να σε πηγαίνει στη Χαβάη. Όχι αυτόν τον ανεπρόκοπο που σε πάει κάθε καλοκαίρι σε καμένα βούρλα. Βούρλο. Αν και εμένα να σας πω την αλήθεια δεν με νοιάζει. Την έζησα τη ζωή μου. Απ' το σπίτι δεν θα βγω. Πίνω μπάφους και παίζω προ. Δεν έχω χρόνο για το μωρό. Πίνω μπάφους και παίζω προ. Πω, αυτό θα γίνεται τώρα σε όλο το ταξίδι. Καλά σου είπα να την αφήσουμε στην Αθήνα. Θα σ' ακούσει. Ξέρεις γιατί την πήραμε μαζί. Μπας και μας γράψει τίποτα στη Διαθήκη και δούμε κι εμείς άσπρη μέρα. Καλά. Δεν τραβάει και τα μάξι. Τι πήρες και εσύ μαζί? Τι να πάρω. Ρούχα δικά μας πήρα, ρούχα της μαμάς. Εσώρουχα δικά μου, εσώρουχα της μαμάς. Ένα σόβρακο δικό σου. Ένα σόβρακο δικό μου. Ναι, σε περίπτωση που λερωθεί αυτό που φοράς ένα μήνα που θα είμαστε εκεί. Αφού δεν αλλάζεις και ποτέ. Η μόνη περίπτωση αλλάξει σόβρακο είναι να στο φέρουν δώρο και να μη σ' αρέσει. Μόνο τότε πας και τα αλλάζεις. Α, δεν θα τα πάμε καλά. Δεν μου λες ξεριστικά πήρες μαζί? Για σένα? Όχι, για τη μάνα σου. Αλήθεια, με τόση τρίχα στο πόδι και με το μουστάκι, σε έχει περάσει κανείς για άντρα? Όχι εσένα. Μ' αρέσει που πήρες και το πουλί μαζί στο κλουβί. Δεν είναι κλουβί, ενιδρίο είναι. Ενιδρίο? Και βάλες το πουλί στο ενιδρίο? Ναι, γιατί? Καλά, τι πουλί είναι αυτό? Σαροπούλι.
Έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση. Μόνο αυτή έχεις, γιατί άλλες 5 σε έχουν εγκαταλείψει προπολού. Δεν βλέπεις, δεν ακούς. Κρυάδες, εγώ φταίω που σας τραγουδάω. Δεν μου λες αυτή η κοιλότα πιάνου είναι δικιά σου? Όχι βέβαια. Δεν ρώτησα εσένα. Δικιά σου. Αχ, παλιά, γιατί τώρα φοράω τάγκα. Το κορδόνι, ξέρεις. Το μεγάλο την τριχιά να το πιάνει όλο. Τι κάνεις εκεί μωρέ, πας καλά? Να μην σας κάψει ο ήλιος. Βγάλω από εκεί, θα γίνουμε ρεζίλοι. Καλά, εγώ φταίω που νοιάζομαι για το καλό σας. Τέλος πάντων. Τι κάνεις καλέ μαματρός? Λίγη φακή. Φακή. Ποτέ δεν την μπορούσα τη φακή. Θυμάσαι, τη φακή δεν μπορούσα να φάω και την μπάμια. Γι' αυτό σε τιμώρησε ο Θεός. Τώρα την τρως την μπάμια, θες δεν θες. Αυτό ήταν υπονοούμενο. Όχι, σκληρή πραγματικότητα. Σε λυπάμαι, κόρη μου. Καλά. Εγώ τρελαινόμουν για τη γανιά. Να φας τη γανιά από τη μάνα μου. Να μου λείπει. Άσε γιατί της τα έχω πολλά μαζεμένα. Γιατί βρε, τι σου έκανα πάλι? Τι μου κάνες? Έμαθα πως πας και λες σε όλη τη γειτονιά ότι είμαι ηλίθιος. Δεν ήξερα ότι είναι μυστικό. Συγγνώμη κιόλας, δεν μου το λέγατε. Μόλις έφερε στο σπίτι, λες και δεν βλέπουνε στη γειτονιά. Από μένα περιμένω να τα ακούσουν. Τέλος πάντων. Δεν μου λες, φωτογραφική μηχανή πήρες μαζί? Ναι, πήρα. Αφού το ξέρεις ότι μ' αρέσει να τραβάω φωτογραφίες. Έχω κλείσει σε αυτή την τέχνη. Εγώ έχω κλείσει. Τα 80 φαίνεται. Κρυάδες, έχω κλείσει το τραγούδι. Αυτό είναι και το μυστικό που τρελαίνει τους άντρες. My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy but I'm true. Να μου τραβήξεις μερικές σκαλές. Θέλω να τις βάλω στο Facebook. Μη μου πεις ότι έχεις και σελίδα στο Facebook. Γιατί να μην έχω, όλες οι κοπέλες έχουν. Επικοινωνώ και με ένα πιπίνι, ένα πέδαρο μέχρι εκεί πάνω, 2-13. 2-13? Και με τι ασχολείται? Είναι μπασκετμπολίστα ως προς το παρόν. Αλλά το όνειρό του είναι να γίνει δήμαρχος Πειραιά. Μαμά, ξέχασα να σου πω. Πήρε και σε ζήταγε κάποιος Θανάσης. Θανάσης, ποιος ήταν? Θα είναι γειτονάς μας ο Θανάσης ο Κυπουρός που ερχόταν και μου πότσε τον καζόν στο σπίτι στην Πειραιά. Μα δεν είχαμε γκαζόν στην Πειραιά. Εμένα πάντως μου το πότιζε. Πειραιά, Πειραιά, έλφικη φίκη, Πειραιά, Πειραιά. Uno κρεβάτι, dos πάτωμα, tres διβανοκασέλα, cuatro νεροχύτη, Πειραιά, Πειραιά. Δεν δουλεύει και το ραδιόφωνο, τι να θέλει. Κεραία, κεραία. Αμάν, τι έγινε ρε? Τι έπαθες? Με πιάσει η κοιλιά μου. Θα σταματάμε τώρα κάθε 3 και λίγο. Όμορφη Θεσσαλονίκη. Τα μαγικά σου βράδια νοσταλγώ. Γκρον, γκρον. Άντε να καθείς, μου θύμισες το αγόρι μου που είναι στο νοσοκομείο. Ποιο αγόρι σου πάλι? Τον κύριο Σταύρο που μένει απέναντι. Τι αγόρι καλέ μαμά? Αυτός είναι 85 χρονών. 85 αλλά κάτι άλλους τους βάζει κάτω για πλάκα. Αφού να φανταστείς προχθές πήρε και το lower. Και γιατί είναι στο νοσοκομείο τι έπαθε? Έπεσε από τη σκαλωσιά όπως δούλευε στην οικοδομή. Καλά έπεσε από τη σκαλωσιά και θέλει να γίνει καλά. Εδώ άλλος έπεσε από σταματημένο ποδήλατο και θέλει να γίνει πρωθυπουργός. Αυτό σου έκανε σε ένα εντύπωση. Αυτό να μου πεις. Καλά, 85 χρονών και δουλεύει στην οικοδομή. Τι να κάνει, δεν άκουσε για τον νέο νόμο στο ασφαλιστικό. Ανέβηκε το όριο ηλικίας, πήγε στα 90 και δουλεύει ο καημένος. Να μαζέψει ένσημα, μπορεί να κάνει κι αλλιώς. Αν και από ό,τι άκουσα θα το ξαναλλάξουν. Σε λίγο θα παίρνει σύνταξη στα 40. Τόσο μικρός? Όχι, στα 40, μόλις σου κάνουν τα 40.
Παπέρος και τη σύνταξη. Αλλά ευτυχώς ο δικός μου κρατιέται καλά, θηρίο ανήμερο και έχει και φοβερές επιδόσεις στο σεξ. Μπορεί μέχρι και 2 φορές. Σοβαρά. Και ποια φορά το ευχαριστιέσαι περισσότερο? Το χειμώνα. Δεν μπαίνει σιγά σιγά στο παρασύνθημα? Ναι. Από πού να αρχίσω? Από την καρσονιέρα στα Σεπόλια. Ναι. Δεν μου λες, μαμά, τι έγινε με εκείνη την καρσονιέρα στα Σεπόλια που έλεγες ότι θα μας έδινες? Την καρσονιέρα τώρα να ήταν κι άλλη. Την έκανα δωρεά στον κύριο Γιάννη, το φίλο του Μακαρίτη του πατέρα σου που ερχόταν σπίτι. Μα από ό,τι μου έχει πει ο μπαμπάς, ο κύριος Γιάννης δεν ερχόταν ποτέ σπίτι. Ερχόταν, ο πατέρας σου το ήξερε. Αμάν, πάει η καρσονιέρα, την έφαγε ο κύριος Γιάννης. Η μεζονέτα στην Ιπποκράτους. Η μεζονέτα τώρα να ήταν κι άλλη. Τη χάρισα στον κύριο Χρήστο που καθόταν από πάνω μου όταν έμενα στην Καλιθέα. Μα το σπίτι στην Καλιθέα ήταν μόνο κατοικία. Γιατί είπα εγώ ήταν διόροφο. Εγώ είπα καθόταν από πάνω μου. Πάει και η μεζονέτα, την έφαγε ο κύριος Χρήστος. Η βίλα στην έγινε. Η βίλα τώρα να ήταν κι άλλη. Την πούλησα πέρυσι και πήγα διακοπές στο Μπαλί. Κατάλαβα. Η βίλα έγινε Μπαλί της γριάς. Κρίμα. Και ο καημένος ο μπαμπάς έκτισε αίμα για να την αποκτήσει. Η πολυκατοικία στο ψυχικό. Η πολυκατοικία τώρα να ήταν κι άλλη. Την πούλησε και αυτή και πήγα διακοπές στην Καραϊβική. Κρίμα. Και ο καημένος ο μπαμπάς έκτισε αίμα για να την αποκτήσει. Η ταβέρνα στη Λούτσα. Η ταβέρνα τώρα να ήταν κι άλλη. Την πούλησε και αυτή και πήγα διακοπές στο Ντουμπάι. Κρίμα. Και ο καημένος ο μπαμπάς έκτισε αίμα για να την αποκτήσει. Αλήθεια, από τι πέθανε ο πατέρας σου? Από φυματίωση. Κατάλαβα. Πάνε δηλαδή όλα, σπίτια, μαγαζιά, όλα. Καταστραφήκαμε. Η Μερσεντές. Για ρώτα για τη Μερσεντές. Δεν μου λες, μαμά, η Μερσεντές του μπαμπά? Τι έγινε η Μερσεντές του μπαμπά? Η Μερσεντές τώρα να ήταν κι άλλη. Να ήταν κι άλλη. Αμάν, τούνελ. Τώρα θα δεις. Αμάν, πού πήγε η μαμά? Μαμά,